Παιδιά, καλησπέρα. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα πολύ απλό τρόπο για όποιον έχει κάποιον μοχλό με τον οποίο παίζει και δεν του πιάνουν καλά τα triggers ή τα πάνω ή τα κουμπιά ή το οτιδήποτε τα από πίσω. Εγώ σήμερα θα το κάνω το βιντεάκι με έναν Elite Series 2 σειρά, ο οποίος έχουμε ακούσει πολλά ότι βγάζει κάποια προβλήματα. Εμένα προσωπικά αυτός ο μοχλός είχε θέμα, ξεκίνησε αφού έληξε εγγύηση, ξεκίνησε να έχει θέμα στο RB, δηλαδή στο πάνω αριστερά, το οποίο το πατούσα και δεν έπιανε σχεδόν καθόλου. Όπως και ξεκίνησε να έχει θέμα και στο LB και στο RB. Λοιπόν, τι έκανα? Πήγα απλά και πήρα αυτό εδώ το σπρέι. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς, είναι ένα σπρέι άφοβο, το οποίο εντάξει, εγώ πήρα τη συγκεκριμένη μάρκα, μπορεί να βρείτε και άλλες μάρκες που να σας εξυπηρετούν εσάς. Είναι specialist, είναι της εταιρείας αυτής που βλέπετε. Είναι σπρέι καθαρισμού ηλεκτρικών επαφών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να το ρίξετε σε οποιαδήποτε ηλεκτρική επαφή, είτε σε κάποια συσκευή η οποία περνάει ρεύμα, είτε σε μοχλούς controller κονσολών, και θα κάνετε τη δουλειά σας να καθαρίσετε το μοχλό σας άφοβα. Λοιπόν, να σας πω κάνα δύο έτσι σύντομα πραγματάκια τα οποία τι έκανα. Εγώ στο συγκεκριμένο μοχλό, στον Elite, επειδή ο μοχλός έχει από πίσω δύο κουμπάκια τα οποία μπορεί να ρυθμίσεις το πόσο, να το πω έτσι, πόσο δυνατά θα πατηθεί το RB, το RT και το LT. Εγώ τα έβαλα στην κανονική, στην πάνω σκάλα, για να έχουμε ένα περιθώριο το κουμπί να πατηθεί, το trigger να πατηθεί μέχρι τέλους. Δηλαδή θα σας το δείξω αμέσως, να πατηθεί μέχρι τέλους, για να μου δημιουργήσει ένα κενό το οποίο θα μπει μέσα το σωληνάκι του σπρέι, για να αποφύγω να ανοίξω το μοχλό. Το βλέπετε εδώ και στο βίντεο. Λοιπόν, βάζοντας το κουμπάκι πάνω για να έχουμε αυτό το περιθώριο, απλά ψέκασα με το συγκεκριμένο σπρέι και με το ειδικό σωληνάκι που σας παρέχει, ψέκασα μέσα το μοχλό. Μην το φοβάστε, άφοβα, ρίχτε το άφοβα, είναι ειδικό σπρέι, στεγνώνει μόνο του, δεν αφήνει κατάλοιπα, δεν αφήνει γράσο, δεν αφήνει τίποτα το οποίο θα κάνει κάποια ζημιά, και θα στεγνώσει, θα πρέπει να το αφήσετε μία ωρίτσα να στεγνώσει από μόνο του. Λοιπόν, ψέκασα μέσα τα triggers, τα πάνω τα οποία το δικό μου είχαν πρόβλημα. Εγώ προληπτικά αφαίρεσα και τα joysticks και το σταυρό και ψέκασα και μέσα σε όλες τις υποδοχές, έτσι, εδώ όπως σας το δείχνω δηλαδή. Και αφού έκανα αυτή την εργασία, το άφησα, μην το λυπηθείτε, ρίξτε άφθονο σπρέι, έτσι, είναι ειδικό σπρέι, δεν θα ξαναλέω, δεν θα ξαναπάθει τίποτα ο μοχλός σας. Και αφού έκανα αυτή την εργασία, τον άφησα και στέγνωσε για καμία ωρίτσα. Λοιπόν, ο μοχλός, παιδιά, επανήλθε στο φυσιολογικό του, δουλεύει άψογα, με ένα άγγιγμα το trigger το πάνω πιάνει καταπληκτικά, μην σας πω ότι πιάνει καλύτερα και από πριν, που ήταν καινούριος, και το δεξής μοχλός, και έτσι αποφεύγετε να πάτε να δώσετε κάποια χρήματα για να τον επισκευάσετε, ή ακόμα και να τον στείλετε πίσω στη Microsoft να σας κάνει 1,5 μήνα και δεν ξέρω πόσο, για να μπορέσετε να σας τον στείλουν επισκευασμένο ή να σας το αντικαταστήσουν, δεν ξέρω εγώ και τι. Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ απλή λύση από το κανάλι μας, από το GGPT κάτω παύλα Gaming, το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε άφοβα. Το συγκεκριμένο εγώ το πήρα 8 ευρώ και 20 λεπτά. Υπάρχουν και άλλες τιμές, μπορείτε να το βρείτε πιο οικονομικά. Υπάρχει και σε μικρότερη συσκευασία, των 50 ml με 2,5 ευρώ. Εγώ πήρα το μεγάλο με 8 ευρώ και 20 λεπτά, γιατί κάπου αλλού θα χρειαστεί, έτσι. Λοιπόν, και έκανα τη δουλειά μου και ο μοχλός είναι άψογος. Όπως επίσης μπορείτε να παραγγείλετε κάποια κουμποματάκια, να καλύψετε τις τρύπες για να μην μπαίνει μέσα η σκόνη. Εγώ έχω παραγγείλει από την Κίνα κάποια κουμποματάκια, τα οποία έχω καλύψει εδώ στο συγκεκριμένο μοχλό, επειδή φορτίζει μαγνητικά μέσα στη βάση του. Έχω καλύψει τη θύρα της της φόρτισης, δεν χρειάζεται, και έτσι επαναφέρετε το μοχλό σας στην αρχική του και μην σας πω και καλύτερη κατάσταση. Αυτό ήταν το tips της εβδομάδας από εμένα. Μείνετε συντονισμένοι για πολλά παιχνίδια και τουρνουά. Γεια χαρά.